Το λόγο έχει ο κύριος Πάρης Μουτσινάς. Κύριε Πρόεδρε, αγαπητοί συνάδελφοι, σήμερα είναι μια καινούργια μέρα. Τίποτα δεν είναι όπως χθες. Η Κυπριακή Βουλή άνοιξε μια νέα πολιτική σελίδα και ένα νέο δρόμο που, αν θέλουμε, μπορούμε κι εμείς να βαδίσουμε. Οι κυβερνητικές αποφάσεις και αντιφάσεις, οι δηλώσεις που έγιναν πριν από αυτό το γεγονός και μετά το γεγονός, αναδεικνύουν μια κυβερνητική αναποφασιστικότητα σχετικά με το ζήτημα της Κύπρου. Στην ουσία, οι δηλώσεις του Πρωθυπουργού μας ανέδειξαν ότι ο Πρωθυπουργός συμφωνούσε με την απόφαση και έδινε κουράγιο στους Κύπριους και τον ελληνισμό να βαδίσουμε μαζί, γιατί μια νέα μέρα ανοίγει και φαίνεται στον ορίζοντα. Η πραγματικότητα είναι διαφορετική και η Κύπρος λοιπόν ανέδειξε έναν άλλο δρόμο της πολιτικής αξιοπρέπειας. Θεωρούμε λοιπόν, αν θέλουμε μια Ευρώπη δυνατή, μια Ευρώπη της αλληλεγγύης, με ένα ισχυρό ευρώ και σίγουρο, πρέπει να αγωνιστούμε με άλλη πολιτική, αλλά με ζωντανές τις ευρωπαϊκές κοινωνίες, κύριε Υπουργέ, πρώτα απ' όλα. Αυτό δεν το έχουμε πετύχει στην Ελλάδα. Πραγματικά μας αναγκάζει να ξεπεράσουμε την εφελτική πραγματικότητα που ζει ο ελληνικός λαός σήμερα, αν πραγματικά να ξεπεράσουμε τα όρια του νέου φιλελευθερισμού και της κυριαρχίας των τραπεζών, οι οποίοι έχουν υποκαταστήσει την πολιτική και τους πολιτικούς. Η καθιστική απολυτική τάξη στην Ελλάδα επέλεξε για τη χώρα το ρόλο της ιφηγένειας στο βωμό της ευρωπαϊκής κρίσης. Και αυτό είναι μεγάλο λάθος. Οι εναλλακτικές πολιτικές της συγκυβέρνησης και κυρίως τα ισοδύναμα που αυτή επαγγέλθηκε, καθόλου εφικτά και ρεαλιστικά, έμειναν, κύριε Πρόεδρε, στα συρτάρια της πολιτικής ασυνέπειας. Έτσι, οι εκπρόσωποι των δανειστών, οι υπάλληλοι της Τρόικας, έχουν υποκαταστήσει την επίσημη κυβέρνηση της χώρας. Οι δε τρεις εκπρόσωποι της κυβέρνησης αρκούνται σε δηλώσεις ανούσιες και λόγια συμπάθειας για τους αδύναμους και τους πάσχοντες. Με λόγια, κανείς δεν έχασε, αλλά ούτε και χόρτασε κανένας. Εμείς επίσης οι βουλευτές βιώνουμε την υποβάθμιση του Κοινοβουλίου, του ρόλου των βουλευτών και του κοινοβουλευτικού ελέγχου. Εμείς κάνουμε προτάσεις σε βουλευτές, λες και προτείνουμε μια άλλη πολιτική σε μια άλλη χώρα, όταν γνωρίζουμε πραγματικά ότι αυτή η πολιτική έχει όρια τα οποία καθορίζει η Τρόικα. Βιώνουμε πραγματικά μια επικίνδυνη υποβάθμιση παντού, η οποία τείνει να γίνει μία αναστρέψιμη αν δεν πάρουμε τώρα μέτρα. Και το Κυπριακό πραγματικά είναι ένας φάρος που μας δείχνει το δρόμο. Θα ήθελα να πω ότι ζούμε μια υποβάθμιση στο ρόλο της Δημοκρατίας και του Κοινοβουλίου, που πρέπει να ξεπεράσουμε γρήγορα. Γιατί και το Κοινοβούλιο και οι βουλευτές που μπορούν να δώσουν, έχουν αγωνίες και έχουν προτάσεις. Βιώνουμε την υποβάθμιση των μισθών, των συντάξεων, των εισοδημάτων, των κοινωνικών επιδομάτων κατά 40-60%. Υποβάθμιση της υγείας, της παιδείας, που τείνουν να ιδιωτικοποιηθούν. Μια ύφεση του 30% από το 8 μέχρι σήμερα. Υπερβολικά μεγάλη, που συγκρίνεται με την εποχή του 29. Ανεργία 27%, το ΑΕΠ μείον 25%, το χρέος προσεγγίζει το 170% και θα ανεβεί ακόμα περισσότερο. Ενώ την ίδια στιγμή εισραίει ζεστό χρήμα στα ταμεία των δανειστών. Πέσαμε στην παγίδα του χρέους, κύριε Υπουργέ. Πέσαμε στην παγίδα του χρέους, το οποίο είναι αδιέξοδο να συνεχίσουμε έτσι. Πέσαμε στην παγίδα γιατί υπάρχει μια καταστροφή του κοινωνικού ιστού και των δομών του δημοσίου. Υπάρχει φτωχοποίηση της μεσαίας τάξης και υπάρχει μια σοβαρή υποβάθμιση της ενδογενούς δυναμικής της οικονομίας και της ανάπτυξης. Και αυτό είναι ένα αποθετικό οικονομικό περιβάλλον, το οποίο απομακρύνει τις επενδύσεις. Έχουν φύγει πάρα πολλές επιχειρήσεις και αυτό είναι πολύ οδυνηρό. Είναι δύσκολο να προσεγγίσουμε νέες επενδύσεις. Και είναι γνωστό ότι παρά το ότι πέρασαν τόσοι μήνες, οι οποίοι συνοδεύτηκαν από σκληρά μέτρα, τα οποία αγγίζουν πλέον τα 80 δισεκατομμύρια για το λαό, δεν έχουμε κάνει σοβαρά βήματα στην αντιμετώπιση των εσερών φαινομένων, τα οποία όλοι ομολογούμε και περιγράφουμε. Δεν έχουμε κάνει τίποτα για την φοροδιαφυγή, την πραγματική, τη μεγάλη, την παραοικονομία, τη διαφθορά.
παρά μόνο αντιφατικά πράγματα. Για το δημόσιο τομέα μιλάμε για απολύσεις, ενώ δεν έχουμε κάνει το αυτονόητο. Πρώτα κάνουμε τις αξιολογήσεις δομών και υπαλλήλων και μετά βλέπουμε τα κενά μας και τα διορθώνουμε. Έτσι σήμερα φτάσαμε σε πολλές αντιφάσεις. Δεν έχουμε κάνει κάτι για το πολιτικό μας σύστημα, για τον νόμο περί ευθύνης υπουργών, για τον ρόλο των βουλευτών, της δικαιοσύνης, τη λειτουργία των κομμάτων, την ενίσχυση, την οικονομική τους κλπ. Αυτά όλα συνιστούν ένα άλλο περιβάλλον το οποίο θα προσέλκυε, θα δημιουργήσει προϋποθέσεις να έρθουν επενδύσεις στην Ελλάδα. Νομίζω η γραφειοκρατία και όλα αυτά. Σε αυτό το κλίμα λοιπόν σήμερα μιλάμε για ένα νομοσχέδιο το οποίο έχει θετικά σημεία. Από το 1 έως 19 έχει τεχνικά άρθρα, το έχει τεχνικές ρυθμίσεις. Αλλά τι γίνεται όμως? Ένα νομοσχέδιο το οποίο και αυτό διέπεται από ένα κατακαιρματισμό διατάξεων, όπως και άλλα από το Υπουργείο Ανάπτυξης ήρθαν εδώ, ένα άλλο από το Υπουργείο Οικονομικών για το ευνοϊκό περιβάλλον για τις επενδύσεις κλπ. Τα οποία έχουν όμως αντιφάσεις αλλά και σκοπιμότητα της εξυπηρέτησης των εμιτέρων. Αυτό είναι μεγάλο θέμα. Το νομοσχέδιο αυτό θα περίμενε κανένας να έρθει ένα ενιαίο νομοσχέδιο, ένας νόμος, ο οποίος θα αφορά κωδικοποιημένος και απλοποιημένος την ανάπτυξη της χώρας συνολικά μέσα στις κρίσιμες συνθήκες. Σήμερα μιλάμε στο κενό. Μιλάμε χωρίς ένα στρατηγικό εθνικό σχέδιο ανάπτυξης της χώρας, το οποίο θα παίρνει υπόψη τις πραγματικές ανάγκες του λαού και της κοινωνίας. Μιλάμε πραγματικά, αν θέλετε, για κάποια εργαλεία που είναι χρήσιμα, αν θέλετε, για κάποιες κυβερνητικές αποφάσεις και προσεγγίσεις, αλλά χωρίς να υπάρξει ένα στρατηγικό συνολικό σχέδιο ανάπτυξης, δεν μπορούν αυτές να λειτουργήσουν όπως δεν λειτουργήσαν, αν θέλετε, κάποιες άλλες αντίστοιχες. Το Invest in Greece, το Fast Track, το One Stop Shop κλπ. Αυτά τα οποία κατά καιρούς έχουμε πολλές φορές αναφέρει. Θέλω να πω ότι το νομοσχέδιο αυτό θα μπορούσαμε να ψηφίσουμε αρκετά άρθρα του, αλλά στη συνολική του προσέγγιση δεν μπορούσε να ψηφιστεί. Γιατί θεωρώ ότι πραγματικά δεν δίνει μια συνολική αντιμετώπιση της ανάπτυξης της χώρας σε αυτή τη φάση. Γίνεται εν κενό, γίνεται σαν να έχουμε μια ομαλή οικονομική πορεία στη χώρα, ενώ η πορεία της χώρας είναι μη κανονική σήμερα. Αυτό είναι ένα σοβαρό θέμα. Θεωρώ ότι από το 1 έως 19 τα άρθρα του έχουν τεχνικά θέματα τα οποία είναι ενδιαφέροντα και μπορούν να ψηφιστούν, αλλά εκεί που είναι από το 20 μέχρι το 45 αφορά θέματα κεφαλαίου αγοράς, τα λέω συνοπτικά, δεν έχω το χρόνο και η Υπουργέ τώρα για να τελειώσει ένα λεπτό, να μου δώσετε ένα λεπτό κύριε Πρόεδρε. Όπου όμως αν δεν υπάρξει ένας φορολογικός μεταρρυθμιστικός νόμος, αν δεν υπάρξουν αναδιαρθρώσεις της ΔΟΗ και στις άλλες υπηρεσίες του Δημοσίου, δεν μπορούμε να μιλάμε, κύριε Υπουργέ, αποσπασματικά για θέματα τέτοια. Επίσης θέλω να πω ότι τελικά το ΤΑΙΠΕΔ είναι ένας πανίσχυρος φορέας, ο οποίος όμως η πολιτική του διέπεται από το να δίνει γη και είδωρ στους επενδυτές, στους επενδυτές, με δέλεαρ τον αθέμετο κέρδος και την ασυδοσία τους. Δεν ισχύουν οι αρχές της αειφορίας, της προστασίας περιβάλλοντος, η ορθή χαρτογράφηση, η ορθή πρακτική, ενώ γίνεται, για παράδειγμα, στο Αττικό μέτωπο το παραθαλάσσιο γίνεται άλωση του Αιγιαλού, είναι κανόνας. Και ήθελα να καταλήξω, ευτυχώς αποσύρετε, σώσατε ένα μέρος του νομοσχεδίου με τα άρθρα 22 και το 42, αλλά και την τροπολογία για την Υπουργείο Παιδείας, γιατί πιστεύω τελικά ότι παρότι για τα θέματα τα οποία ανέφεραν οι άλλοι και δεν έχω χρόνο να αναφέρω, θα αναφέρω μόνο το θέμα, ας πούμε, της Πειραιώς. Προβλέπονταν εκεί να απαλλαγεί η Πειραιώς κατά 150 εκατομμύρια και αυτό φοβάμαι ότι θα επανέλθει με άλλον νόμο, όπως τα κάνετε πάρα πολλές φορές στο παρελθόν. Έχετε δεσμεύσει να παίρνετε στην Πειραιώς. Με τον τρόπο που έγινε η πόλη αγροτική στην Πειραιώς, δείχνει τελικά μια πολιτική της κυβέρνησης η οποία έχει επιτελέσει, θα έλεγα, ένα πραγματικά έγκλημα, κύριε Υπουργέ. Δηλαδή, έχω τώρα τα στοιχεία όλα, θα τα πω εν ολίγης. Αγοράστηκε η Καλία ΑΤΕ με 95 εκατομμύρια, την ώρα που η Πειραιώς πουλεί στη Marathon Bank, ανύπαρκτη, 130 εκατομμύρια. Την ίδια ώρα επωφελείται με 15 δις καταθέσεις αγροτικής, 10 δις καλά δάνεια, που είναι ρευστοποιήσιμα. Θα ενισχυθεί με 11,2 ίσως και περισσότερα από την ανακεφαλαιοποίηση, ενώ δεν ρισκάρει ούτε δραχμή ούτε ευρώ για την ανάπτυξη του αγροτικού τομέα. Και ψάχνει η κυβέρνηση τώρα να βρει ένα ταμείο ενίσχυση του αγροτικού τομέα. Ενώ έχει την μεγαλύτερη τράπεζα, η οποία με κάποιες ρυθμίσεις θα μπορούσε να ενισχυθεί. Από την άλλη μεριά φορτώνεται την κακή αγροτική, που λόγω καθυστέρησης τώρα 4-5 χρόνια τα ελλείμματα μπορεί να φτάσουν, κύριε Υπουργέ, στα 7 δις και το ξέρετε καλά. Και να δούμε μετά πού θα δοθούν τα κόκκινα δάνεια και τι θα γίνει με την αγροτική γη. Υπάρχει ένα μεγάλο θέμα και κλείνω. Θα ήθελα να πω τελικά ότι υπάρχουν δύο επίσης μεγάλα θέματα στην αγροτική. Το ένα είναι ότι
έχει μεγάλης αξίας πίνακες και έργα τέχνης στα 100 εκατομμύρια, τα οποία δεν πρέπει να εκχωρηθούν στον επιχειρηματία, όπως επίσης και το εκπαιδευτικό κέντρο της ΑΤΕ, το οποίο είναι άσχετο, ήταν σε άλλη εταιρεία και πρέπει να επενέσει στο Υπουργείο Γεωργίας για να μπορέσει να παίξει το ρόλο του, γιατί είναι πρότυπο εκπαιδευτικό κέντρο για τον αγρότη, για τον γεωτεχνικό, για τον επιστήμονα στον αγροτικό χώρο και όπου αλλού. Θεωρώ τελικά ότι σε αυτές τις φάσεις πρέπει να είμαστε πάρα πολύ προσεκτικοί αν πραγματικά θέλουμε να ενισχύσουμε τη χώρα στις δύσκολες φάσεις που περνάμε. Ιδάλλως νομίζω ότι είναι λόγια τα οποία δεν έχουν κανένα αποτέλεσμα. Και κλείνω λέγοντας δύο πράγματα. Και ένα λεπτό. Όχι, μάλλον μισό λεπτό. Όχι, ένα λεπτό. Όχι, δευτερόλεπτα. Τα πολυτεχνικά επιδόματα πρέπει να δοθούν με αλλαγή των όρων προς το ευνοϊκότερο. Τα είπαν και άλλοι. Και το δεύτερο, πρέπει να θεσπιστεί ο ειδικός φόρος κατανάλωσης πετρελαίου. Δεν πάει άλλο, κύριε Υπουργέ. Ευχαριστώ.